Θέλω να πεις του Μέμνου για το μικρόφωνο, είναι ok, το placement. Είναι μια χαρά το μικρόφωνο. Είμαι 35 χρόνια ραδιοφωνικός παραγωγός. Αν μου κάνεις παρατήρηση θα τσεκάσω, Μάικ. Θα τσεκάσω, Μάικ. Θα μου πει εμένα, ναι. Άρα. Dogfellas Hangout 44. Καλώς ορίσετε στην παρέα μας. Έτσι ξέρω. Καλά καγιάντο. Εφάντη ο Μάικ πριν να Μισό κλείσουμε. λεπτό. Κάβα Κόμς. Κάβα. Πανέμα, Κάβα Κόμς. Ο καφές μας. Του Μέμνου έχει αφιέρωση γραφή Εύα πάνω. Ποια είναι η Εύα Μέμνου? Εύα, πορέ ρε βλάκα. Ναι, Εύα, πορέ, γύρισε. Πορέ. Φίλε, undercover, δεν το παίζει με το μωρέ του. Ποια είναι η Εύα Μέμνου? Εύα, είναι η Εύα, wow. Άμα είσαι επαγγελματίας μπήχτης. Καλά, ρε παιδί μου, πώς συμβαίνει αυτό, δηλαδή πώς τα καταφέρνεις? Πώς τα κατάφερνω, εντάξει. Ξέρω εγώ γιατί. Άμα τη βρίσκουν οι κόμενες μαζί μου, τι πώς τα κατάφερνω, εντάξει. Τι λέω ρε μα. Και εμάς. Τίποτε. Εσύ παρέτα. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, καλώς ορίσατε σε ακόμα έναν επεισόδιο Dogfellas Hangouts, όπου τρεις, δεν θα το πω, φίλοι Ή μισή. και ο μισή. Και ο μισή. Actually. Έλα, Είναι ρε. Περίμενα λεπτό. Η σούμα δηλαδή τούτη που κάμετε να έπασε το τραπέζι ήταν και ο μισή. You complete me, man. Μαζί είμαστε και ανθρώποι. Να πούμε ότι Ανθρώπια. Χωριστά είμαστε. Όχι ακέραιοι αριθμοί. και οι τέσσερις. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε με κάτι χιουμοριστικό ή με κάτι σοβαρό? Θέλω να Να ξεκινήσω. σπάσει φάση μάλλον σοβαρό που Οκ, διάρκει. πάμε. Θέλω να ξεκινήσω. Τι, πρέπει να πω χιουμοριστικό. Όχι, ό,τι θέλεις. Ό,τι θέλεις είμαι δίπλα σου. Θέλω να ξεκινήσω με ένα μαγικό. Οπ. Έχεις κας. Ο Έριχη Τσάν να σου το πω. Έλα, όχι, κάλτα να αλήθεια σου δείξω. φοβούμαι. Κάλτα να σου δείξω κόλπο. Περίμενε, είναι με 10 ευρώ, 20 ευρώ, Μαγικό ό,τι κόλπο, πιο ό,τι μιτσί να είναι. είναι. Ό,τι να είναι, ό,τι να είναι. Έλα, βγάλε. Ελλάδα, είσαι έτοιμη? Βάλε κάτι με στον Pain. τι κοίταμε. Βάλε να δεις. Όχι! Χρήστο, εδώ που κάτι πιο μίτσι έθοξα το. Βάλε να δεις. Το είδες. Ναι. Μαλάκα είναι ηλίθιο. Wow. Το εξαφάνισα. Μαγικό. Μάγανε 7 χρονών. 7 μαξίμου. Ναι, 7, αλλά εγώ το 50 είναι σφύρισε να. Να σου όχι ρε. Το 20 τώρα. Έλα ρε μου. Φίλε, τούτο είναι το μαγικό. Τέλος το έκαμε στο πράγμα ρε. Ας το κινητό, 50 δεν είναι Ρε, 50, έδωσε 50 πήρε. Εδώ και στο ένα και στο δυο πίσω. Τουρκικό αυτό είναι Να ρωτήσω με 1,5 τα ευρώ. που Γιατί έχεις τουρκικά ρε αγγιά, τουρκικές ρε. λίρες ρε. Να μπου... Δεν έχεις τουρκικά ρε αγγιά. 1,5 ευρώ. Πάεις κάτι χωμένα να πεις κουμάρι. Ό,τι θέλω κάμνω ρε. Μα τούτο το ότι θέλω κάνω τελευταία. Να έγινε Ναι, πολλά. ναι, αλάνι. Αλάνι. Μάικ, Ναι, βάλεις δεν 50 να μου δώσεις το ευρώ 50 ευρώ και μου. ευκαινεί το τζόκερ ρε μαλάκα. Μπορείς να πιάσεις πολλά Ρε, λεφτά από αυτό. έχω δυο δευτεία που κερδίσαν νομίζω το έναν ευρώ να σου δω. Έλα κοίτα. Ο Μάικ μπορεί να ησυχάσει αν δεν Εδώ και πάει. μου το, α. Ούτε εγώ ήταν να ζιάζω αμένα να το. Γιατί κράτησε όλα ρε για κάσου εσύ. Μαυρά, Πρέπει να τα πληρώσω μεταξύ. γυμναστήριο. Είναι το Στο γράσι. νέο. Το χωράς στο γυμναστήριο. Και 17-50 ευρώ εκεί μέσα. Είσαι τόσο commitment τύπος που καιρώνεις με χρόνο. Commitment ο ξατσίφτης, εξαρτάται στο θερινό της. commitment. Να συμφωνείς με commitment. Όχι, ο τσίφτης δεν καιρώνει με χρόνο. Γιατί Ε. ξέρει ότι η να πάει και ξέρει ότι αν καιρώσει είναι αναγκαστεί να πάει και ξέρει ότι αν αναγκαστεί να πάει ενώ δεν θέλει να πάει επειδή επικαιρώσει είναι να χαλαστεί. Είναι έτσι που σκέφτεσαι. Αυτός είναι ο τσίφτης. Ναι. Μιλάς τώρα το μηνιόν που είναι 55 ευρώ ας πούμε και κάθεσαι με 300 ευρώ. Ωραία, πάμε το να χρόνο. πούμε, ωραία, καιρώνεις αύριο 400 ευρώ για ένα χρόνο γυμναστήριο. 400 ευρώ Γιατί για είπα ένα είναι χρόνο. έτσι. Οριακά. Καιρώνεις αύριο 300 ευρώ για ένα χρόνο γυμναστήριο. Εντάξει. Ναι. Λάρωσε, να πάει και βάλει. Όχι, εντάξει. Ωραία. Για ένα χρόνο. Δίκαιο. Να μπορεί να- Ωραία. Να πηγαίνεις. Δίκαιο, ναι. Και αν νιώθεις ότι βαρκέσαι στο Δεν ένα θα μήνα, πηγαίνω. Δεν θα ζωρίσω τον εαυτό. Θέλω να μισήσω το γυμναστήριο. ενώ τώρα αγαπάς το. Οπότε αν... Τώρα, Χρήστο, μη με διακόπτεις, δε φίλε. Προσπαθώ να σκεφτώ και αν να μην πάει και μιλήσω. ώρες την ημέρα γυμναστήριο, Ναι, τώρα είναι απρί. καλά, είναι καλά, Ωραία, μην ρε, γέται. εσύ. Μ' αρέσει μετά από τόσο καιρό που έχω να πάω, έχω μια τάση γυμναστικής. Έχεις!
Έχει ένα άθλημα πολλά ώρα να πάμε. Αντιλαμβάνεσαι πόσο φυσικό ήταν αυτό το γέλιο. Ναι ρε. Όχι, δεν το προσπάθησε καν, ήταν αληθινό. Εσύ προσπάθα να τον πείσεις. Είναι το θεωρεί αστείο ο Καραγκιόζάκος. Είναι απίστευτα πόσον το πιστεύω. Επιβάλλω του εαυτού μου. Του επιβάλλω του εαυτού μου. Εγώ μου κάνω κουμάντο. Ρε, κανονικά. Θα πάω. Το πρόβλημα είναι την τρίτη μέρα. Θες να σεβαστείς το πτυχίο μου? Ναι. Μην πάει γυμναστήριο. Άι ρε, τούτο που κάνεις είναι Δεν εγκλήμα. έχει λόγο να πάει γυμναστήριο και μου. Έχει άλλο άθλημα που μπορεί να πάει πολλά ωραίο. Έχει Ας τον άλλα άνθρωπο να πράγματα. τοποθετηθεί. Λέει ωραία πράγματα. Θα σου φτύσε καλό. Θα παίρνεις το σύλλο σου Ναι. 1,5 με 2 ώρες βόλτα την ημέρα. Το κάνω μία τώρα. Το κάνω μία. Μία, ολόκληρη όμως. Όχι 50 λεπτά. Πέρα από την ώρα πρέπει να δούμε και την απόσταση που καλύφκεται. Ναι. Διότι αν τον ευκάλει και κατουρά πας στο στήλο και στέκεσαι μισή ώρα και κρατήσεις το τηλέφωνο. Όχι, όχι, περπατούμε. Είσαι πας στο παγκούι και εκείνος που... Πόσα χιλιόμετρα περπατούμε. Υπολογίζω ότι κάνουμε 4 με 4,5. Ένα δεκαράκι Ναι, τι 10. χιλιόμετρα. Είσαι τρελός. 2 ώρες ρε. Είσαι τρελός, το πίσω θέλω να γίνω τρομέας εγώ. Όχι, ρε, Είσαι με τα καλά σου. 2 ώρες ρε. Τις πατούσες μου τις ρώτησες 150 κιλά σε και ο πατούσες πάνω, μα είσαι τρελός. Γιατί δεν παίζουμε καμιά ώρα πάτερ. Γιατί δεν το κάνω. μάλιστα. Εγώ θωρώ τώρα πολλά τελευταία. Είσαι και εσύ, εγώ νομίζω το πάντελ είναι το τένις του τεμπέλη. Φίλε, δεν ξέρω. Και να σου πω κάτι και του χοντρού και μ' αρέσει αυτό. Δεν το πάω να σε ρωτήσω εγώ. Γιατί είσαι χαλαρά. Αρέσκει μου γιατί είναι μακρινές οι αποστάσεις, φίλε. Χρειάζεται, δηλαδή, και να μην ξέρεις, δεν χρειάζεται να κυνηγάς την μπάλα πολλή ώρα. Χρειάζεται, αλλά άμα είναι θκιό, δεν χρειάζεται. Σωστό. Είναι πάντα θκιό στο padel. Σωστό, Δεν έχω ιδέα. Πάντως ότι παίζουν, τους να κάνουν. παίξουν πελαμένοι ούλοι ρε. Ναι. Μόδας τώρα, οι σκαλιώτες είναι πολλά του πάντερ. Όχι, έχει 1,5-2 Είναι χρόνια που σκαλιός, είναι Κύπρος ούλη. είναι Κύπρος ούλη, Είναι ναι. ούλη Κύπρος και έχει τουρνουά και να πάμε. Πού έχει τουρνουάκι θα πάμε, εγώ γιατί να μπω σε αυτή τη διαδικασία. Τώρα σου πάω τα πόδια μου δεν σηκώνουν ρε. Τα χέρια σου, να σου καλύψω έτσι. Τα χέρια μου εντάξει, δεν είναι μεγάλη απόσταση, ναι. Πονείς άμα τα σηκώνεις. Όχι, γιατί να πονώ. Ρωτώ για να δω αν είσαι σε Λίγο θέση. χαλαρά, ναι. Λίγο χαλαρά. Θα μας φίξω όμως. 10.000 ευρώ. 10.000 ευρώ. Τουρνουά πάντε. Πάμε. 10.000. Πάμε, ξεκινάω. 10.000 ευρώ. Καλά να πάρεις το 10.000 prize pool είναι 4 κατηγορίες. Ναι. Στους χοντρούς θα πάμε. Είναι με τα κιλά. Όχι ρε φίλε. Περίμενε ρε, έχει παίξω εγώ. τσαμπάες, έχει διαθηκητές, έχει καλύτερους, έχει Οι πιο καλούς. τσαμπάες ρίζουν τις Το prize pool ούλων είναι 10, μπορεί να ρίζουν, έχει πληροφορίες cypruspaddle.com ή στο Playtomic, ξέρετε με το Playtomic. Όχι. Έχουν ένα application του Διούλιου Εζου Paddle. Του Τι διουλί. λες. Ένα. Σαν οργάνωση ακούγεται Και πάντως. μπαίνεις και βρίσκεις φίλους και Ναι. κλείς γήπεδα που είναι το application. Μπορεί να κάνω φίλους που ζαμε. Ναι. Το θέμα είναι πρέπει να τους ρωτάς κιόλας. Εσύ μπορεί να κάνεις, αλλά πρέπει να τους ρωτάς αν πρέπει και εκείνοι. Εντάξει. Εγώ να πάω στους τελικούς, να είμαι τζαμέ και να σας σου πω και κάτι. Δεν έχει κατηγορίες πάνω από 100 κιλά ας πούμε. Είναι μετά κύριε, πρέπει να σούμω ρε. Ρε θα να παίξουμε Όχι, μαζί, σούμω ρε. είναι έχει κάνει κατηγορίες. Γιατί κοινό. καράσι με παίζει ρε. Ρε να παίξετε εσείς, εγώ να είμαι τζαμέ στο event για να σας σωρώ. Περίμενε, εσύ να παίξεις τελικό ξέρω θα παίξεις. Και ποιο Να παίζουν. παίζετε Κοίτα. εσείς, εγώ να είμαι Εσύ τζαμέ είσαι ο προπονητής να μας. επηρεάσω το την εναντίον τους άλλους. Να κάνει την κερκίδα να φοητσάζει τους άλλους. Ναι, χρειαζόμαστε και ένα τραμπούκο μαζί μας. Έτσι. Είναι τώρα είναι η Νομίζετε προπονητή ότι μπορεί να αύριο. βγάλετε τουρνουά κανονικά. Πρέπει να κάνουμε πουσκιάνο. Έτσι, μπράβο coach, πάμε να το πάρουμε, Κύπρος! Ρε 10.000 ευρώ ρε. Ρε 10.000 ευρώ 10.000 ρε. ευρώ μάγκ, μην αστείευεσαι να πούμε, είναι πολλά τα λεφτά. Η πρώτη έχει τουρνουά 4 κατηγορίες. Έχει αρφα, είναι μόνοι. Και όπου να παίξουμε εμείς. Αρφα, τα πασοκολούκια έτσι, να μένα. Τα μπροπούκια τα αρφα. Οκ. Γιατί μιλάμε τώρα. Ενώ κάτι κατηγορίες. Είναι τα καλά, Ναι, ψηλά, ναι, ναι, οι μη. καλοί, οι λίγο καλοί, οι λίγο καλοί και οι πιο λίγο καλοί. Πολλά καλή. Είναι, να σας πω ρε, όπως πρέπει τα ονόματα των κατηγοριών ρε. νομίζετε για ότι- πες. Νομίζετε ότι δεν τα ξέρω. Είναι beginner, είναι low intermediate, high intermediate και advanced. Ναι. Advanced δεν θα έχει Κυπρέο, δεν θα μιλάει ελληνικά κανένας και μέσα κάτι Ισπανί, κάτι να κατεβούν. Μα σοβαρά μα ένα σοβαρό τουρνουά ρε. Όχι 10.000 ευρώ δεν τα έτσι ρε μάι. Να βάλω 10.000 ευρώ και να πούν οι άλλοι εγώ παίζω πάντελ πιο σοβαρό. 10.000 ευρώ να πάω να Να κατεβούν, δεν έρθουν και από τα περίχωρα. Κάτι μα Ισραήλ, κάτι Λιβάνους, κάτι από εκεί. όχι ρε, νόμιζα κάτι μου πω. 10.000 ρε. Ζουν 25 λεπτό δρόμος είναι, δεν μπορεί να νομίζεις εσύ.
Μπορεί να μας φανταστείς ώρα 5 δεκάρτων, ας πούμε, να είμαστε σε ξενοδοχεία, να μας φακάσει πόρτα 5 δεκάρτων, να σηκωνούμαστε πάνω, ας πούμε, και να ξεκινά να μας προπονιάζει για τουρνουά, ας πούμε, κάτι σοβαρό. Να προπονιώ. Πρωί. Καταρχάς, για να κάνω... Το πρωί έχω εκπομπή. Ό,τι και αν γίνει. Υποθετικό σενάριο. Πάλι θα έχω εκπομπή. Το υποθετικό σενάριο θα έχω εκπομπή το πρωί, ναι. Σαββατοκυριακό. Ναι. Εντάξει, Σαββατοκυριακό, οκ. Να με εξυπνήσεις. Σαββατοκυριακό, τι άνθρωπος είσαι εσύ. Εγώ δεν είσαι να σου πω προπονήσει είναι ό,τι θέλεις κάμε. Εγώ αν δεν υπογράψει χαρτί, ο γιατρός, η γυναίκα σου, το κύριος σου, σου κάνω γυμναστή. Δεν χαρτί. Χαρτί ότι δεν φέρω καμία ευθύνη να πεθάνεις. Instant. Ποιος θα πεθάνει ρε βλάκα. Εάν επέλθει ευνίδιος θάνατος κατά την προπόνηση αυτού, ούτε μία ευθύνη δεν φέρει ο Σαββίδης Χριστός. Το γατάκι κρυμμένος ο Κεντέρης από κάτω από αυτήν την εμφάνιση να πούμε. Εντάξει, πάμε λίγο. Η μπύρα πριν την προπόνηση, μετά από την προπόνηση, επηρεάζει καθόλου. Ξάτι θα συζητήσουμε την τότε. Είχα έναν προπονητή στο βολέι που έβαλε μέσα στο παγουρίνο του, έβαλε μπύρα. Μα ήταν προπονητής Τσίνος, όχι και ως άλλους. Όχι, έπαιζε, δεν ήταν προπονητής. Ήταν παίχτης και προπονητής τότε, θυμούμε το. Κοπανάροφ, είναι μονολώσαν κάτι έτσι. Επίνε μπύρα σαν έπαιζε, έγινεται. Μπρο μου έπαιξε σε top επίπεδο και ήρθε στην Κύπρο και ξέρουν τα αρτσίκια του. Είμαστε όπως τα Mickey Mouse μπροστά του. Ενώ έπαιζε με τα αρφοτεχνούκια του, ας πούμε. Έχετε πάει σε καφέ, σε δημόσιους χώρους, σε αεροδρόμια. Έχει τύχει, έχει τύχει. Έχει τύχει, λοιπόν. Και έχετε πετύχει τις μηχανές που κάθε μαγαζί, κάθε εταιρεία βάζει μια μηχανή διαφορετική στο toilet για το χαρτί υγείας. Μηχανή. Ναι, μηχανή. Εντάξει. Έχει κάποιες οι οποίες λειτουργούν τι όχι. Το κολόχαρτο δεν είναι ξαπόλυτα κολόχαρτα μέσα στο toilet. Έχει μια μηχανή και τα έχει μέσα. Η λέξη μηχανή ξέρουμε να μου σημαίνει. Κατάλαβες τι εννοώ. Νομίζω. Ωραία, θέλεις να το ονοματίσεις. Μηχάνημα. Είναι ηλεκτρονικό και μου έχει θες να το ονοματίσεις όπως το γαμίδι πάρ και ησυχάσου να ξεκινήσεις την ιστορία. Έχει διάφορα τέτοια λοιπόν. Κάποια βγάζουν πιο πολύ, κάποια βγάζουν πιο λίγο. Υπάρχει ένα θα το κάνω. Θα είναι η κατάρα της ημέρας. Θα τον καταραστώ. Έχετε πετύχει ποτέ? Βγάλει ένα. Εκείνο το ναι. Καθηγητής. Φίλε, πας κάθεσαι και κοιτάς το αυτό και είναι εκείνη η μαλακία, το γαμίδι που βγάζει ένα-ένα. Φίλε, όσο καθόμουνα έβγαζα κατάρες στο μυαλό μου σε αυτό που... Οικονομία. Τι? Είναι για οικονομία. Οικονομία να κάνεις... Δεν θέλω να ρίξω κατάρα, θα γυρίσει πάνω μου. Ποιος μαλάκας το σκέφτηκε αυτό να βγάζει ένα-ένα ρε? Κάποιος που έκανε τα μαθηματικά. Και ήρθα να του ρίξω την κατάρα αυτού που έκανε τη συσκευή. Πέρκει τον πιάνει διάρκεια 24 ώρες τη μέρα και έχει μόνο εκείνο ρε γαμιόλι να σκουπιστείς. Μόνο με εκείνο να σκουπίζεις για όλη τη ζωή σου. Και να συνέχεια με ευκύλια. Είναι ωραίο γινό. Παλιάνθρωπε αλήτη. Είναι ωραίο γινό, ενώ αρέσκει μου. Λεύκει ότι φτιάχνει τετραωνού ή κάνεις σκιό, τρία, κάνεις δουλειά σου πέσσεστα. Πόσα πιάνεις Χριστό? Πόσα πιάνεις? Για 3-4. Και ο τρία το σφαίρα. Και ο τρία είναι τόσα ρε Χριστό. Θέλω πολύ να μου το βγάλεις ένα βίντεο να το δω. Πώς το χρησιμοποιείς το χαρτάκι εκείνο το 2-3. Όχι βίντεο. Δαυτογιό μου σκουπιζείς. Τι? Δαυτογιό μου σκουπιζείς. Δεν ξέρω πώς ο δικός σου κόλος θα μείνεις χιόνι γυαλί μετά το χέσιμο. Εμάς λερώνεται λίγο ρε φίλε, δεν είναι καθάρισμα. Μες στο πανί που είσαι. Και κάθεσαι και λίγο. Θα προτιμούσα την πάνω να σου πω την αμαρτία μου. Να μου γλιτώνεις ένα μπελάκι ρεύκης τόιλετ. Και να βρίξεις την καταραμένη μηχανή με το ένα. Νομίζω ότι θα ήταν ιδανικό οι τουρκικές τουαλέτες για σένα. Ναι. Ο πιτές. Εμένα αρέσκουν μου οι τουρκικές ρε φίλε. Να μην κουμπάς. Να μην κουμπάς καθόλου, ναι. Και σε βοηθάει και η στάση του σώματος για το... Βοηθάζει, αλλά εσύ κάθεσαι σκουότ. Ποιο, ο φίλος σου ρε, μα είσαι τρελός. Ένα δευτερόλεπτο όμως. Ξέρεις να μου είναι τουρκικές τουαλέτες. Έτσι όπου πιπιτάς μες στον κόλο σου. Όχι και που καθαρίζεις. Ποιο είναι το κλείσμα. Όχι ρε. Τουρκικές τουαλέτες δεν ξέρω, αλλά ξέρω που καθαρίζεσαι. Τουαλέτες του στρατού είναι. Σιωστήκε. Προπόνηση πάντελ. Μάικ, πόσο χρόνο είσαι? 39. Δεν ξέρεις ποιες είναι οι τουρκικές τουαλέτες. Όχι. Ξέρω ότι είναι που καθαρίζουν. Δεν είχες το χορκό σου ποτέ ρε κουμπάρε. Μπορώ να σου πω να μου είναι τουρκικές τουαλέτες. Είναι οι τουαλέτες του στρατού. Και που εγκάθεσαι, που βάλεις τα πόθηκια σου από εκεί που άτια και καταίνεις σκουότ. Γιατί στο στρατό έχουμε τουρκικές τουαλέτες? Για να πιάμε μαλάρια και... Θέλω να κάνω demonstration του φίλου μου του Χρήστου να πούμε. Τώρα δεν ξέρω να μου γίνει από εκεί πίσω. Τι εννοείς δεν ξέρεις? Μπορεί να χέσεις μες στην κλάτσα σου. Ενώ σκούτερ φίλε. Πρέπει να ανοίξεις τα πόδια. Μαλάκα το... Και κάθουν και έτσι.
Κάζε έτσι που κάζεσαι στην Τουρκική. Πού πάσει. Εγώ δεν ξέρω πού πάσει. Περίπατο στη σκάλα και Ναι ακούστε. ρε, Πού πας το απόπατο πάση. ναι ρε, παν πίσω ή παν κάτω κάθετα. Όταν λέει πίσω τι εννοεί ρε μαλάκα. Στο έτσι, ή έτσι. Ταξίγραμμής είναι η κουράδα. Δεν ξέρω Κάτω πάει ρε που είναι η φίλε. ευθεία σου. Όπως έρχεται σκάει κάτω ρε φίλε, να πούμε σαν πύραυλος. Που είναι η ευθεία σου, κατάλαβες, το θέμα δεν είναι για όλους. Για σένα Όχι, για συγκεκριμένα σένα που που μιλάς. μιλάς, ναι, Ναι, ρε, ναι. Που... Τι λες να φεύγει πίσω. Επειδή είναι η γυκιά σου και σε λίγο γυρτών μπροστά, Ναι. δεν ξέρω να μπορείς και να... Όχι, η κολοτρυπίδα είναι ζυγοσταθμισμένη να πέφτει ακριβώς εκεί. Ζυγοσταθμισμένη. Είναι Χαμένοι άνθρωποι. Δεν γεννήθηκε ο άνθρωπος ξανά ποτέ στον κόσμο που ποτέ που να βάλει το ζυγοσταθμισμένη κολοτρυπίδα δίπλα-δίπλα. Είναι ξαναυπήρξε. Και τόσο καλά όμως, Μαγείο Τόσο της σωστά. ελληνικής γλώσσας ρε. Και με έτσι μια πόρωση και θόρουν εγκλήματα τα οποία είναι πιάστηκε ο γιος που τα έκανε. Μάνα μου, μάνα μου, μάνα μου. μάνα μου, Ωραία μάνα μου, θέματα μάνα τώρα μου, τώρα. μάνα Να μου. μαραζώνουμε, ρε Ξέρεις φίλε. τι Όχι είναι θα αυτό? μαραζώσεις καθόλου. Πριν να ξεκινήσει, μπορώ να πω στο Μάικ. Ναι. Ο ψυχάκιας που είναι μέσα του χρειάζεται τροφή Εντάξει πρέπει να το βγάλουμε όνομα. και δεν θέλει φάει. Εκείνος θέλει άλλους ψυχάκιδες να τον εμπνέουν. Θέλει φίλους ρε. Γι' αυτό Αποκλείεται. τούτος όταν βλέπει Φίλος. Ότι τέτοια συγκεκριμένα θέλει φίλους. εγκλήματα και τέτοια, γι' αυτό νιώθει καλά. Γιατί τα έχει Δυσκόμιους άλλους. το ψυχάκια μέσα, ναι. Ναι. Και ας συνέχισε Χριστό. Το 1968 στην Ιαπωνία, Ναι. ένας Ιάπωνας σηκώσε το τηλέφωνο και είπε του διευθυντή της τράπεζας ότι να βάλω πόμπα Ναι. μες στην τράπεζα, να σπέξω λουσίσια πάνω. Φέρτε μου 10 εκατομμύρια δολάρια τότε, Ναι. το Μιλούμε 1968, Ναι. και να έρθω να τα πιάω, αν δεν είναι για με τα λεφτά, να το πετάξω ίσια πάνω στην τραπέζα. Ναι. Σε ανύποπτη φάση μπορεί να έχει κόσμο μέσα. Ωραία, ωραία. Δουλέψαν undercover, δεν ενημερώσαν τον κόσμο, δεν είπαν κανένα τίποτε. Αποφασίσαν ότι είναι σωστό να έχουν τα λεφτά που ζήτησαν τζάμε. Και άφησε τούτο στην κουβέντα και πέρασε. Ούτε πήγε να τα πιάει, ούτε έπαιξε την τράπεζα, ούτε έκαμε τίποτε. Ναι. Σε κάποια φάση μετά από καμιά εβδομάδα, πήγε ένα αυτοκίνητο που μαζεύει τα ρέλια. Ναι. Τα Χρήματα αποστολή. Χρήματα αποστολή, πήγαινε και πιάνε τα ρέλια από την τράπεζα και πήγαινε να τα φύγει. Όταν επέρασε η εβδομάδα, ενημερωθήκαν οι υπαλλήλοι ότι υπήρχε μία απειλή η οποία δεν εκπληρώθηκε, Ναι. απλά να έχουν υπόψη τους Ναι. κάτι. Οκ. Άρα ξέραν ότι κάτι έπαιζε. Ναι. Η χρηματοστολή πήγαινε πιάνε τα λεφτά από την τράπεζα και πήγαινε να τα πάρει στην κεντρική πίσω. Σταμάτησαν τους η αστυνομία και είπαν τους ότι είχαμε τηλεφώνημα ότι η πόμπα είναι μέσα, στο αυτοκίνητο. Μείνετε όπως είσαστε, μεν κατεβείτε, μεν κάνετε τίποτε, αφήστε με να τσεκάρω. Έμπηκε ένας αστυνομικός που κάτω από το αυτοκίνητο και ξεκίνησε το αυτοκίνητο που κάπνιζε. Και φωνάζει τους που κάτω ο αστυνομικός που το αυτοκίνητο, χαθείτε, όσο πιο μακριά μπορείτε, κατεβαίνουν, βουρούν, πιάνει το αυτοκίνητο, ήταν ο παρέας, επήρε το σε έναν κλεμμένο αυτοκίνητο, εξυφόρτωσε τα ριάλια, που το έκρουσαν το, πήγαινε στο επόμενο κλεμμένο, έκρουσαν το και εκείνον και πιάνε το δεύτερο αυτοκίνητο και χάθηκε με τα λεφτά. Στη σκηνή του εγκλήματος άφησε 10 διαφορετικές ταυτότητες και περίπου 100 διαφορετικά στοιχεία που πάσει σε κάποιον. Ναι. Σε περίπτωση που άφηνε και δικά του να ήταν ένας που τους έκατο. Η αστυνομία έκαμε έρευνες, στα 15 χρόνια διαγράφεται το έγκλημα που τότε ήταν οι κανονισμοί τότε. Ναι. Στα 15 χρόνια δεν καταφέρουν να λύσουν κάτι. Καλή εντάξει, πώς είναι. είναι για φάει στην υπόθεση. Μέχρι σήμερα δεν ξέρουν ποιος ήταν, δεν έχουν ιδέα, δεν είδαν ποτέ τίποτε, έφυγε με τα λεφτά ο άνθρωπος κύριος. Πώς σας φαίνεται? Φίλε καθηγητής. Τι ωραίο πράγμα ρε φίλε, να μην είχε κάμερες που ποτέ. Πίστευκασε κιόλας, ναι, δεν είχε κάμερες, Ενώ, είχε μόνο σταθερό τηλέφωνο, Σήμερα που τα ξέρουμε. δεν είχε με ραντάρ, με Ήταν να μέσα στο TikTok που την ώρα που δεν ήταν. Φίλε, μα είναι τα πράγματα, είναι τα κομπίνα τους, δεν πήξε. Έφερα σας σήμερα Ω, και είναι ωραίο αυτό. ω, Μάικ. Το κάμα καλά. Φίλε, Είναι σαν πρέπει. να δούλευε στα Red, στη Red District και μόλις κόλασε ο Μάικ. Λοιπόν, έχω ένα ωραίο story που το έφερα δαμέ και θέλω να το συζητήσουμε. Να μου πείτε εσείς. Story. Είναι η ιστορία της Μαριάμ Ναμπατάτζη από την Ουγκάντα.
Θέλω να το μάθεις που έξω και να μας το πεις να μην το σκιάζεις. Μαριάμνα Μπαντάτζη. Όχι, το story. Ούλο. Το story είναι ότι τούτη έκανε. Μπορώ να διαβάσω. Πάμε. Σύμφωνα με το site το οποίο το δημοσίευσε, η 45χρονη έγινε διεθνώς ως η πιο γόνιμη γυναίκα στον κόσμο. Πόσο χωμίσιμ κι ωραία. Η πιο γόνιμη στον κόσμο. Πόσα Τα είχα έκαμε. χωράφιν όλα. Πόσα έκαμε. Φίλε, να σου πω να καταλάβεις. Εντάξει. Μαθηματικά, μια γυναίκα μπορεί να κάνει έναν κοπελούιν τον χρόνο. 47. Ταμπούτσι. Περίμενε, πόσα έκαμε διπλοτριπλοφρουνιές. Πράσιν πολλούς πάτους. Είχε, άκου τώρα, γιατί είχε πράγμα το οποίο εγώ δεν ήξερα ότι υπάρχει. Εξάδημα είναι μου. Όχι, μάλιστα είχε και τραγωδία στη ζωή της, λέει. Είχε υπερορυξία. Με βάση πιθανότητων. Μαθηματικά. Στα 12 της χρόνια ο πατέρας της την πούλησε. Ναι. Εντάξει. Και τούτη... Περίμενε, επειδή ήταν γόνιμη όμως, πούλησε την καλά. Όχι, δεν ήταν γι' αυτό. Καλά. Έχει τραγική ιστορία. Τέλος πάντων, είχε υπερορυξία, ρε φίλε. Έκανε 47 παιδιά. Ναι. Εντάξει. Μία κεσαρική. Μία κεσαρική. Μάλιστα. Γιατί εμάς τώρα είναι όλοι. Ναι. Έκανε το βλέφαρο σου έτσι, θες κεσαρική. Δηλαδή, και εγώ ας πούμε έτσι, μπορεί πολύ πιθανό να μην θέλω κεσαρική. Παρέθεση για τους γιατρούς που λαλούμε που εσκάμνουν για τις γεννήσεις που παραπονιούνται. Ναι. Έκανε πεντάδημα, έκανε Εγώ γυναίκα τετράδημα. μόνο και σαρική. Που τον τέταρτο μήνα που ήταν να πάω ευκάλω. Είναι έχει τσάνς. Που τα αποέστησα, είναι έχει τσάνς. Και τούτη η γυναίκα έκανε 47 κοπελούκια με τον ίδιο άντρα και παρέτησε την Τζέφι, ρε φίλε. Εγώ να ρωτήσω πράγμα κάτι. Τι, ακουστό. Τι είναι για να το δούμε λίγο respect, ρε παιδιά. Γιατί πράγμα. Είναι υπεργόνιμο. Τι, ναι ρε φίλε, πες ότι είναι το σούπερ πουλί ρε φίλε. Είναι υπεργόνιμο κοινό. Εγώ σου λέω το σούπερ τσουτσούνι το ρε φίλε. χωράφι. Να Μόνο, τα ρε, φίλε. δημιουργήσουμε την ημέρα του μαλάκα, κάνει 47 κοπελούκια ο υπεργόνιμος. Εντάξει, θα είναι ο υπεργόνιμος και έφυγε και έντυπε 47 κοπελούκια. Είναι σπάνια γενετική πάθηση λέει. Πόσο χρόνο ήταν τα μωρά που έφυγε εντός. 47 Το ξέρω πιάνο εγώ. πρέπει να είναι 47. Ο πιο μητσής πρέπει να ήταν 47. Ναι, Ξέρω εγώ. 45. ρε είμαι βλακάς. Από ένα κρίνημα τετράμινη, δεν ξέρω, αν θεωρητικά καμία τον χρόνο, αν έκαμε 47. Άκου εδώ ρε μαλάκα φίλο άνθρωπο. Ο σύζυγος εξαφανίστηκε, πούλησε το σπίτι τους. Έκανε που έφυγε. Πούλησε και ο σπίτι ρε φίλε. Δικός σου το εντάξει, μην τον κατηγοράς. Δικός μου γιατί ρε Μάικ. Πούλησε το σπίτι. Και τόσο καράθηκιο. Να μην το φάσει. Ρε 47 χρόνο πρωτοτρέ. Δεν κατάλαβα πώς θα κάνει για λόγους. Η Μάριαμ λέει αγωνίζεται για να μεγαλώσει και από ό,τι λέει η ίδια θυμάται και τα 47 ονόματα των παιδιών της και τα 12-13 των εγγονιών της. Αμάν τα δει, θυμάται. 12-13 των γονιών της. Έκανε 47 παιδιά σε 15 γένες. Τούτον έξι να μας το πεις, άρα μπορεί ο μυαλός να είναι 15 Αφού σου είπα, έχει οκτάδημα, τετράδημα, έκανε. Οκτάδημα, περίμενε. τι είπα. Μα το πω 47 κολλούκια όπως γίνες 18 γέννες. Πεντάδημα, 15. τετράδημα, τρίδημα και δίδημα έκανε. Είναι αντέξινο παρέα. Τούτη γυναίκα ούτε αψουρίζεσαι δίπλα της, μα πιάει. Εκλάταρε ο παρέας. Θωρούν έναν παρέα. Θωρούν έναν προχτές. Και σε μια εκπομπή και είπαν τους 23 χρονών και δεν την έπαιξε ποτέ. Έντυσε πάνω της Παρθένος. Εν έχει chance. Κανείς. Δεν έχει chance, δεν έχει chance. Πιστεύεις τον. Φίλε, δεν ήξερα να το Έτσι, πιστεύω. βαρύ. Ήταν να σου φτύσει μόνη της, δεν έχει chance. εντάξει. Κάπου ήταν να εντρίψεις έτσι κατά λάθος. Εντάξει, είπε δεν την έπαιξε ο Φίλε, άνθρωπος. εκείνο είναι... Είπε δεν την έπαιξε και είπε ότι δεν έκαισαι ποτέ. Όχι, ρώτησε τον άλλος αν είχε wet dreams, αν είχε ονειρόξη και είπαν το όχι. Κανείς ρε Φίλε, εγώ σου λέω ότι εκείνο του ανθρώπου το πουλί του τη στιγμή σαν ναρκοπαίδιο αν ισχύει Εγώ κάτι. θέλω να το... Όπου γκίσα να την αχτεί ο Βεζούβιος. Μα βγάλει και φλόγες του μέσα. Εγώ νομίζω ότι μπορώ να του κάνω το κάνω όμως πάντα. Δηλαδή, έκανες το ακόρετσι. Ο Χρήστος έκανε έτσι το εαυτό του και δεν ένιωσε καλά. Τον εαυτό του δεν θέλει να την γύσει. Έκαψε σπαρταρά όπως το ψάρι. Πάντα έτσι. Πολύ καλό. Μα 23 χρονών ρε φίλε και να μένει ποτέ. Όχι ρε. Έχει έτσι πράγμα. Ήταν να πεθάνεις ρε. Σκέφτομαι όμως πώς θα είναι η πρώτη φορά. Φίλε,
Βάλε πόσα είναι ρε. Να φύγει ο μυελός στον οστό. Πρώτα απ' όλα θα είναι πολύ πολύ γρήγορη. Πολύ γρήγορη. Προφανώς δεν είναι τόσο γρήγορη για να πας κατά λάθος. Πολύ γρήγορη. Δεν ξέρω αν πρέπει να το βάλω, νομίζω να βγάλει κουγκρία. Νομίζω να... Ναι. Και ενώ πως την πέτρα στα νεφρά. Νομίζω τώρα να έχουμε ένα debate, δεν ξέρω ποιος να επαρεξήσει, όχι. Εγώ νομίζω κανένας. Πιστεύω ότι οι ωραίοι αρσενικοί... Αν να το πω ρε φίλε. Εγώ δεν ταράχτηκα, βλέπεις. Ωραίοι αρσενικοί, δηλαδή αντικειμενικά ωραίοι αρσενικοί που ακόμα και οι άλλοι αρσενικοί θέλουν τους και Ευχαριστώ, Μάικ. αναγνωρίζουν τους. Ομό, ας πούμε. Ναι, Οκ. είναι πιο σπάνιοι που τις ώρες γενναίες. Προφανώς. Γιατί ξεκινάς αυτή τη συζήτηση? Δεν ξέρω πού να με οδηγήσεις, νο. Και ατσάς μου. Πεδώσω, ναι. Γιατί έχεις απόλυτο Ρε, δίκιο. έχω Έχεις δικαίω. απόλυτο Κάνει δίκιο. το δάκια σου, επεισόδιο, τι είναι. Έχεις απόλυτο δίκιο, αλλά σε Ένα εμάς. σας μου Είναι πεθάνει και πάνω σου. Μόνο μας άσεις εσύ. Είναι και challenge στο πάνω, απλά δεν ξέρω αν έτσι παχέλεις εννοώ, μπορεί να είναι το στυλ σου. Αν βάλεις την φωτογραφία να στην δείξουμε, σε παρακαλώ. Ναι, τούτο είναι το στυλ μου. Εξήντα σήμερα πρωί και είπα, Ακόμα και- τούτο είναι έτσι να κάνω τα μαγιά μου. Είναι και καλή Wow. περίπτωση. Μα ούτε να μου τζίσεις ρε. Τώρα ρε, να τρίβα μαγιά σου. Είπαμε. να Μάικ, πεις- δεν ξέρω αν κατάλαβες να μου ίσχεται. Γενναίες ανεντρία μπορούν να γίνουν 8. Ο ασθενικός ανεντρία θα πάει 4. Ναι, Και τώρα αλλά καμιέται μες στα γυμναστήρια αλλά 16 χρόνια. Ναι, θα το πούμε διαφορετικά, Πιο όμως ωραία. θα το πούμε όπως Ναι. το σκέφτεσαι, Μάικ. Ναι. Με γυναίκες πας με πολλές, με άντρες πας με και 3. Σωστό. εγώ. Ναι. Τι εγώ συγκεκριμένα. Ναι, ρε παιδάκι, βλέπεις το μωμό, αλλά εντάξει. Αν είναι ο μωμό, χαλάει το Όσο, μια ναι. φορά. Ναι, όσο είναι ομορφός ας πούμε Ναι, και ναι, ένας ρε. άντρας, έναν 60 λέω εγώ τώρα, θα συγκριθεί δίπλα από η άφρα και το πράγμα που κάνει ένας άντρας έναν 90, ένα 85. Σωστό, ρε. Θέλω να σου πω ότι είναι πιο Δηλαδή- πολλά specific, είναι πιο λίγο το τσάζ να έβρεις έναν άντρα. Άλλα- Που να μπει μες Άλλος στον πώς να σε τόπο. αγκαλιάζω εγώ από πίσω και άλλος πώς να σε αγκαλιάζει ο Τζέσον Μωμό. Ας πούμε, γιατί κολλήσα και ο Μωμά, δεν μ' αρέσει και ο Μωμά συγκεκριμένα ρε φίλε. Ας αγκαλιάσει εσένα ο Μωμά Τώρα ρε φίλε. εμείς δηλαδή, φάεις τώρα, τέλειωσε. Νιώθει και λίγο να όλα ο Μάικ. Εστίσαμε. Νιώθει τον πίσω του τον πομάδα. Μόνο κάνουμε και- Ναι, λοιπόν. Άρα συμφωνούμε. Αν ήταν να έχει πάεις κάποια με μία. άντρα μια φορά, ήταν να πάεις με ωραίο άντρα ή με ό,τι να Το είναι. χειρότερο... Όχι, Να πάεις με μέμνο, ας πούμε, να πάεις όχι, με ήταν να μωμό. πω ποιο θέλει πρέπει. Δεν μπορεί. Το πιο θέλει πρέπει. Ναι ρε φίλε, αφού... Εσύ να είσαι παθητικός, δεν να είσαι ενεργητικός. Τι είναι ζούι. Α, τα είχα... Λάθος που το να μην είπα, την νόσουμε. ρατσιστικό του το. Ξεκάθαρα, body shaming full. Πόντι σέμι, αλλά αφού έμποτον το... Περίμενε. Fuck. Fuck. Βλέπεις όμως τη διαφορά. Τι. Είναι έτοιμο να τον φάει ο να τον δώσει. Αφού είπε μου. Μπουμ! Αφού είπε μου παθητικός ρε. Αν ήμουν active άλλη κουβέντα. Αν ήσουν active, δεν τα φιλήν το θέλει. Ω, Χριστέ μου, ω, Χριστέ μου. Γιατί πήγαινε το θέμα τόσο λάθος ρε παιδιά μου. Προσπάθησα. Εσύ ξεκίνησες να βλέπεις ωραίους τους άντρες. Εσύ ξεκίνησες να βλέπεις ωραίους τους άντρες. Nice. Ξέρω να μου το catfishing. Με τους- Εγνωστή ορολογία. τους κράχτες. Catfishing. Είναι όταν προσπίσεις στο ίντερνετ ότι είσαι Ξανά. κάποιος άλλος. Ξαπέτω για αρέσκει μου. Catfishing. Catfishing Πες είναι το catfishing. ψαρεύκο κάτους. Είναι όταν προσπίσεις στο ίντερνετ ότι είσαι κάποιος άλλος Αχα, για τον οποιοδήποτε σκοπό. αχα. Και... Στα ήβραν τρόπο- ρεστοράν τη σχέση έχει. Ας σου Ναι. εξηγήσω, έβραν τρόπο εστιατόρες που δεν πήγαιναν κατά τα εστιατόρια τους. Ναι. Έπαιρναν μες στο Tinder, έκαναν ψεύτικα accounts. Ναι. Εντάξει, Και κάμναν και ραντεβού κάμναν στο- κλείουν ποντό, κάμναν ότι έγινες ας πούμε. Ναι. Κλεία σου ραντεβού και να μην Κλεία στο ραντεβού και εστιατόριο. κλείαν στο εστιατόριο του. Είδες ότι προσπάθησε να μου περιγράψει με κινήσεις γυναίκες. Ναι. Τον είδε, ναι. Ναι. Και κλείαν ραντεβού, έκαναν booking ραντεβού, και- ξέρω εγώ, και- και βάλαν στο εστιατόριο. Πάμε και ας τούμε, μην είναι να Πάμε φάμε. στο μεμνή να Ναι, φάνε ναι. καταπληκτικό φαΐν, επίενε ο Αρσενικούης και αμέ, εστίναν τον, εστίσαν τον. Και ο Καψόνι, να μου να φάτε κύριε. Φίλε! Ρε, ναι, σοβαρό, ρε. είναι restaurant catfishing. Έγινε μόνο κάγκουρες στο μαγαζί. Άμα θεωρείς τα νούμερα, τα Να το νούμερα, δοκιμάσουμε ας κι εξηγεί ο εμείς. Χρήστος, Να το ρε. δοκιμάσουμε κι εμείς. Το κάνουμε σε Τα κανένα. νούμερα, ρε. Και να κάνεις έκπληξη, να πηγαίνεις άκουμε. Business plan, Mike, business plan. Business. Κάμε όλη την δουλειά. Άκουμε, business plan. Θα πηγαίνουμε οι δυο μας στον εστιατόρα που έχει πρόβλημα και θα του λέμε: κοίταξε να δεις,
Δεν θα του το πεις αυτό. Αυτό δεν θα παίξει το Goodfellas, θα το σβήσεις το προηγούμενο που είπες. Ναι. Και θα του λέμε, μαστρέ, μπορούμε να στο γεμίσουμε εμείς στο μαγαζί. Πόσα. Δεν θα του πούμε πώς. Το κάνει μόνος του. Θα πηγαίνουμε εμείς, θα κάνουμε ψεύτικα account. Ναι. Θα κλείνουμε τα ραντεβού. Φίλε, βρήκαμε business, Mike, business καινούρια. Και κάνει ποσοστά μας Ριάλια. πωλήσεις. Θα σου κάνω μαγικό. Όχι. Να σου πω, Παρακαλώ. χαίρομαι που μου είπες για τις τράμπες, γιατί φέρα στο σήμερα και ο τράμπες να δεις. Έχει τραμπατζίδες. Τραμπατζίδες. Ας σου πω και κάτι, να κάνουμε τον Goodfellas σεμινάριο να τραμπάρει ο κόσμος. Φίλε, ναι, χρειάζεται και αυτό να ξέρουν πώς να κλέβουν. Που, εντάξει, μένω που απένταρους έμπιανε σύμβουλες για ραγιά. Έτσι μου πέντε. Ρε φίλε, απλά δεν πετύχαμε. Μία φορά θα πετύχει η Εκτός τράμπα. να πιστέψουν οι άλλοι για τις τραμπές. Μία Και φορά. μας εγώ εμείς δεν τραμπάραμε. Λοιπόν, έχουμε δύο τραμπούλες. Ναι. Η μία είναι τούτη εδώ. Επειδή είναι ένας παρέας να αγοράσει ένα αυτοκίνητο. Μπαίνει μέσα στο αυτοκίνητο και τσεκάρει του. I'm sorry, I take it? How much? What's the price of this vehicle? Oh, you know, I don't even know what he's got it marked at. Al! How much for the Park Avenue? 4,200. 4,200. So, just to be clear, $2,200 gets me this car. I don't know. Make me an offer. We'll see. 2,200? Great. Let's go write it up. You know what? Do you mind if we just bypass all that risk business? You know, I was kind of hoping I could just give you the cash and you'd give me the pinks and I could just take off. You know, I'm just kind of in a rush, so Well, we usually like to clean the cars up for the customers. it's not even necessary. No, No. you got a deal. Let's make a deal. Our cost on that car was $900. Is that even legal? Legal is what we do. He got himself a good car, and we made a profit. Everybody's happy. Respect. Τι. Φίλε, εν τέλειο ρε φίλε, μην τα προϊόντα να κάνουμε. Ξεκίνησε το παιχνίδι και λέει του Είναι ωραία δουλεμένο με τον άλλο, αλλά. πόσα είναι, λέει του τι. Τα είχα να κούκαλα. Ναι. Εγώ και είναι το πρώτο. Ναι. Λέει του πόσα είναι αυτό, λέει ξέρω φωνάζει του παρέα απέναντι, λέει του 4.000 ρε κουμπάρε, ήρθε στον παρέα 4.200, ήρθε στον παρέα, λέει τους 2.200, δεν ακούσα. Δηλαδή ο άλλος πόμπα κατσαουστή. Ναι, γέλασα τους. Τι δουλεύει, θα δουλέψει, αν δεν δουλέψει, αλλά με αυτοκίνητο. Όχι, πρέπει να έχεις 100%. χαζούς αγοραστές, γιατί διαφορετικά δεν γίνεται. Γιατί, Πρέπει να κάνουμε ρε κουμπάρε. ρε φίλε, από τις 15, άμα μπεις 17 και πίσω άλλος 14. Να το ψάξεις ρε Σαββίδη, θα πιάσεις μάντρα, θα πήγες και θα γυρίσεις τα τηλέφωνα και θα Εσύ πιάσεις είναι τα να πιάσεις μάντρα. μάντρα. Το Σωστό. πρόβλημα του κόσμου ξέρεις ποιον είναι, ότι θεωρούν ότι είναι όλοι ίδιοι με εκείνους. Δεν είμαστε όλοι ίδιοι. Θέλουμε να βρίσκουμε μανούς, δεν έχει πολλούς εκεί έξω που έχουν μείνει με λεφτά. Πάμε σε πιο χαμηλή κατηγορία τράμπας. Ναι. Για ναι, βρω, Έπαθε εντυρωμένος έτσι. Εντάξει, είπα σου ότι όχι, το ανακάλυψα σήμερα. Τι. Γιατί είδα ότι είναι τράμπα. Έπαθε τι. Κάποια φάση σε ανύποπτο χρόνο Ναι. βρίσκομαι έξω από ένα σούπερ μάρκετ και έρχεται ένας μητσής και κάτι μου λέει για έναν καλό σκοπό. Υπόγραψε εδώ, δεν θέλει κάτι. Και λέω κάτι φιλανθρωπικό, κάτι ήταν. Τι έκανες στο φαρτά με την υπογραφή σου εσύ ρε. Ναι, μου λέει δεν χρειάζεται κάτι. Μαζεύουμε απλά υπογραφές, για. Γράψε δαμέ, γράφω. Πάω να φύγω, μου λέει είναι 20 ευρώ. Του λέω τι είναι 20 ευρώ. Πού λαλείς Μου ρε. λέει που έβαλες. Τι κρατομετρητά του λέω. Τι είπες μου θες λεφτά. Υπόγραψες. Είπες μου να σου αυτό. Εντάξει. Όχι εντάξει. Ένιωθα άσχημα. Σήμερα κατάλαβα ότι ήταν τράμπα αυτό, γιατί το είδα που το κάνανε αλλού στο εξωτερικό. Αν είχα θα έβαλα. Απ' την τροπή μου ότι ήταν φιλανθρωπικό, μπορεί να έβαλα. Μπορεί. Δεν ξανά βάλε και να βάλει. Αλλά έβαλα, μην είσαι τέτοιος άνθρωπος. Παρολίω να σου τα πιάσει. Παρολίω να Δηλαδή την πάω. άνοιξες το τσεντί και είχες μόνο 200 και είπες 200 ακριβώς. Όχι, δεν είχα κας. Και είπα του πιάνει τρέβολε, μου λέει όχι, ναι. Όχι ότι είναι να του δίνουν, εντάξει. Wow. Έχω δύο θέματα που δεν είναι αστεία, είναι λίγο σοβαρά. Το ένα είναι για συζήτηση, το άλλο είναι κάτι που έγινε προχτές στην Τουρκία. Είναι κατάλαβα γιατί και πώς. Ναι, Τους ανθρώπους οδηγούς λεωφορείου ναι.
έπαθε κάτι, Ναι. επάγωσε, εμάγκωσε, ετσίλησε δύο άτομα και μόλις τα τσίλησε και μετάφερε τα μύκια του. Λίγο πριν το κάνει το πράγμα, έστειλε το συνοδικό του να πάει πίσω. Δεν ξέρω γιατί. Φαίνεται κάποιος που χτυπά στο βίντεο. Σημαεύκει τους! Φίλε, Εν τους έξερω ξεχάν προηγούμενα. Πρέπει να έχουν προηγούμενα. Σου φαίνεται να είναι νευριασμένος ή κάτι. Σε αφασία. ήταν full, ήταν αφασία. Αφασία, ρε. Αφασία, αλλά... Αφασία. Ναι ρε, ήταν, δεν ήξερε που ήταν. Ανέκφραστος, χάθηκε ρε φίλε. Νιώθω ότι χάθηκε. Εγώ δεν το κατάλαβα έτσι, νόμιζα full συγκεντρωμένος, αμάνα μου και αν πάει και φύγει μου τούτος. Όχι ρε, χάθηκε, γίνει το πράγμα που σαν Ναι, εγώ ήταν προσημάκιαζε το πάγωσε στο δεύτερο. μυαλό Η του. κουβέντα είναι γιατί έστειλε τον άλλον πίσω ρε φίλε που δεν κατάλαβα. Δεν αφαιρεί και ποτέ ήξερε να που κάμνε ρε. Πεθάνας και άτομα, τσίλησες και άτομα. Ήταν πας στην μπάντα του highway, γύρισε, τσίλησε του και μετά ήχλωσε και μπήκε μες στο χωράφι. Αλλά είναι παντέτσια, είναι ίδια τίποτα. Ναι, κάτι έπαθε. Πάμε για μια συζήτηση. Πάμε να δούμε και θα σας πω. Let her in. I gave them all 1 hour. She's right there if you just open. Why should I make an exception for her? What's different about this employee from the others? Nothing. It's not as if she didn't have transportation. Sorry. Έστειλε για διάλειμμα τους υπαλλήλους. Μπαίνουν τους η ώρα μια, είμαστε πίσω. Και πήγαινε να μπει μια και ένα, μια και πέντε, είναι να μπει και να μπει και κλείνονται στην πόρτα. Ναι. Τι θέλεις Κάτω τώρα? πώς σωστός Όχι, είναι. περίμενε. Τι θες να σου πούμε? Πες μας την γνώμη σου. Αν έκανε καλά. Έπρεπε να κάνει exception επειδή στην κατάσταση που είναι. Σε τροχοκάθισμα η κοπέλα. Ναι. Υπάρχουν τα facilities, υπάρχουν τα πάντα μες στην εταιρεία, ενώ έχει τα κουμπούτια, τα πράγματα, ξέρω εγώ, whatever. Ενώ είναι ότι ήβρεν παραπάνω δυσκολίες που τους άλλους να επιστρέφει. Πρέπει να φέρεσαι με διαφορετικό τρόπο ή πρέπει να φέρεσαι ένα κλικ καλύτερα. Για κάποιον λόγο. Κοίτα, γενικά νομίζω ήταν ιδιαίτερα αυστηρός Μπορεί στο να απολύσει τον γραμμές... υπάλληλο, άσχετα με το αν είναι σκαροσάκι ή όχι. Μπορεί να μην είναι απολύσει, μπορεί να έκλεισε έξω από ένα meeting. Ναι. Επειδή άρχισε. Ναι. Δεν ξέρω ακριβώς την ιστορία. Θεωρώ ότι είναι... Σωστός. Ναι. Μάικ. Δεν το βρίσκω λάθος. Ρε φίλε, αν έπρεπε να τα πεις η ώρα μια και άλλη ώρα να πεις κάτσε το box. Τώρα αν έπρεπε να τα ώρα μια και ένα, μια και δυο, μια και τρία. Αν δεν ήταν σε ένα πυρικό καροτσάκι. Ναι. Και ήταν να μπει περπάει τόσο υπάλληλος μέσα και ήταν το ίδιο πράγμα. Ήταν να είσαι τόσο αμφιλεγόμενος πάλι. Σίγουρα ήταν να το δω ένα παραπάνω ελαφρυντικό κάποιο που έχει πιο δύσκολο να εγώ το διαχώρισα. Αλλά πιστεύω ότι έχει να κάνει με το details, γιατί... Εσύ τι νομίζεις? Εγώ θεωρώ ότι τούτοι ανθρώποι σε όλη τους τη ζωή πρέπει να έχουν έναν έξτρα ελαφρυντικό σε ό,τι κάνουν όλους μας. Το δέχομαι, απλά δεν... Πρέπει να φερόμαστε με έναν έξτρα καλύτερο τρόπο από ότι οποιοδήποτε άλλο, με όλους πρέπει να είμαστε καλά. Αλλά τούτοι άνθρωποι, ασχέτων των αυτών, επειδή ταλαιπωρούνται και είναι ούλα ρόδινα και ούλα ωραία και ξέρω εγώ και πιο δύσκολα από μας, έπρεπε να έχουν έναν έξτρα... Δηλαδή, θα με πειράζει και να το εξηγήσω και στους άλλους. Ναι. Τους άνθρωπος μπορεί να αρχίσει 5 λεπτά σε Έχουν μια έξτρα δικαιολογία αληθινή. Ναι, έτσι το όχι, για το συγκεκριμένο δεν υπάρχει δικαιολογία. Απλά εγώ θεωρώ ότι εκείνος έπρεπε για τους ανθρώπους είναι ok να είσαι ένα κλικ πιο
χαλαρός. Ναι. Πιο humane. Ναι, εννοώ Πιο ανθρώπινος. λόγω όχι της κάστασης, δάμε γενικά. Ποιος μπορεί να το κάνει λόγω του business του, εγώ δεν σηκώνω τίποτε, παραδειγματισμός, μια και έναν γκάντζερ τώρα ποιος θέλει ασύσει. Μπράβο, ωραία. Τούτο διαφωνώ για τούτο. Είναι η ίδια κουβέντα που είχαμε με τον τύπο μες στο αεροδρόμιο την άλλη φορά που πήγε να κάτσει στο αεροπλάνο και κλείνει το μωρό και είπαν του συγγνώμη η κόρη μου θέλει να κάτσει στο παράθυρο και είπαν της κλείσα παράθυρο εγώ, να μην. Και είπε του μωρού σου καλύτερα να σταματήσει να κλαίει γιατί δεν να πιάνει μια ζωή ό,τι θέλει με το να κλαίει. Μπράβο, τέλειος. Μάθημα ζωής. Εμακίνον είναι μάθημα ζωής. Όχι, ήταν η λύκεια του τα πράγματα των πανάδων να κλάψει το μωρό και να κάνω και όπου θέλω. Είναι έτσι. Έτσι είναι το άλλος πώς. Είναι έτσι. Και ναι, έχει δίκιο να κλάψει το μωρό. Η ζωή είναι άδικη. Δεν θα είναι η μάνα σου εκεί μια ζωή. Να μου δασκαλέψεις το κοπελού μου εσύ όλα. Αλλά είναι όντως, είσαι οκ. Έχει θέμα, έχει πράγματα που έχουν δεν την πλήρωσε τη θέση ρε φίλε. Όψεις ρε φίλε. Δεν την πλήρωσα. Είναι σαν να έρθεις εσύ και να μου πεις ξέρεις επειδή... Κλαίει το μωρό θέλω φαΐ σου. Είμαι βολεύκη πίσω. Κλαίει το μωρό θέλω φαΐ σου. Να κάτσω μπροστά στη δικιά σου. Ας την πιέρωνες. Ναι. Κλαίει το μωρό θέλω φαΐ σου. Ναι. Εκλείσασαι τα κοπέκια τα μέτια κοπέσεις. Airbnb σε έναν... Τέλεια. Εντάξει, είπα, ήθελα έναν τόπο ήσυχο. Τέλεια, B&B. Ένα μονάρι διάρρη ήσυχο να μείνουν και είπεν τους. Πάμε. Ναι. Δεν υπάρχει ψυχή παντούς. Ήσυχα. Comenzamos las vacaciones en la Ribera Sacra. Las vacaciones. Una preciosa habitación. Τέλειο, είναι δωμάτιο, ωραίο δωμάτιο. Ήσυχο, δεν υπάρχει ψυχή δηλαδή τους γύρω. Εντάξει. Lo que más me gusta es que los vecinos no nos van a molestar. Los vecinos... θα ενοχλήσουν ποτέ οι γείτονες, ας πούμε. Τέλεια! Ρε, μα είναι παράξενα τοποθετημένα στοιχισμένα. Ναι, τέλεια φίλε, τέλεια. Δεν θα σε ενοχλήσει κανένας. Δεν υπάρχει ψυχή, λάλη τους. Ναι. Ψυχές υπάρχουν. Γελάς. Γιατί έμπαιρνα από νους ότι είναι η προηγούμενη νοικιαστές του δωματίου κοινού, ας πούμε. Στιβάζουν τους εκεί. Ναι ρε, μετά που δαμε, το πώς σας έδαμε, ας πούμε. Εγώ τι σαν να το πάρω. Ωραίο, να. Τέλειο. Τέλειο. Χάλασε, ήταν να σε ανησυχήσει, να ο ύπνος σου... Φίλε, 12 και έναν και ακούεις καμιά φωνή μες στο δάσος, να μην γυρώνει, ξέρω κάπου. Όχι. Τίποτα δεν με κόφτει, κοριτσάκια να μην είναι. Λεπιτέ, λεπιτέ. Η τιμή είναι καλή, με μνόμους ήταν όλα μπελάρες. Άμα εκεί παγωμένες μπαίνεις στο ψυγείο, είναι εσύ πρόβλημα και μέσα στον τάφο μπαίνω. Να κέψω τα παουρίτσι μου μες στα σεντούτια που αεροχαλίζει ο πέμνος. Είναι ο λαός τους πέχαμενος. Θα ξεκινήσω αεροχαλίζω, θα σηκωστούν οι λιαβοί μου κι αμέ. Hello boss, I have a problem. Να μου το ρε Μάικ. Δεν ξέρεις. Πάλε να δούμε. Για να δούμε. Yeah, Mike. Mike. I have a problem. Yes. Lorry, start, no problem. Drive, 1, 2, 3, problem. Helicopter desgraça. Yes. Μα μιλούμε εξαφάνισε. Πώς το βγάλεις που εκεί μέσα. Start, 1, 2, 3. Γιατί πρέπει να φέρεις πιο βαρύ μηχάνημα για να βγάλεις που μέσα. Δοκίμασα μια και ο τρεις έριξε κυριαγάλι του. Μάστρε, πρόβλε. Φίλε. Και εσύ να μπορεί να κάνει. Τι μου να κάνει. Να πάει να του πεις ο καιροσής. Ας πει no problem. No problem. Ρατσιστικό φουλ. Ναι, που σε τούτο. Ναι. Βγάζεις τις κελές σου μόνο που είναι έκλωες τις κελές σου. Don't love your job, job your love. Don't love your job, job your love. Three guys sitting round the table, ain't no need to hide. Laughing, shouting, stories flying, never breaking stride. Brothers from another mother, born like iron tough. Through thick and thin we roll together, even when it's rough. Harsh words fly that bounce right off, just par for the course. Respect buried deep within, no need to show remorse. We jab and poke, but underneath there's trust that's true.
Like dogs we bark, we growl, we bite, but loyalty shines through. Dark fellas ain't no pretense, what you see is what you get. Through the calm and through the storm, ain't no reason to fret. We live, we laugh, we love, we fight, but never lose our grip. In this world of chaos, man, we're steady on the ship. Cups of coffee, stories flow like rivers down the stream. In the company of friends, we chase away the dreams of solitude and single paths, our unity aflame. In the wild world of dark fellas, we play a timeless game, cracking jokes and telling tales with rough and tumble ease. In the heart of our small circle, there's a warmth that never flees. No need for making deals or showing off the sheen. Real men just being real, taking life unseen. Dark fellas ain't no pretense, what you see is what you get. Through the calm and through the storm, ain't no reason to fret. We live, we laugh, we love, we fight, but never lose our grip. In this world of chaos, man, we're steady on the ship. Dark fellas ain't no pretense, what you see is what you get. Through the calm and through the storm, ain't no reason to fret. We live, we laugh, we love, we fight, but never lose our grip. In this world of chaos, man, we're steady on the ship. Cups of coffee, stories flow like rivers down the stream. In the company of friends, we chase away the dreams of solitude and single paths, our unity aflame. In the wild world of dark fellas, we play a timeless game, cracking jokes and telling tales with rough and tumble ease. In the heart of our small circle, there's a warmth that never flees.